Καλημέρα αγαπημένοι μου. Σήμερα μπαίνουμε στο τελευταίο μάθημα 270 αυτού του θέματος που μιλούσε για το σώμα. Δεν θα χρησιμοποιήσω τα μάτια του σώματος σήμερα. Είναι σαν να ολοκληρώνουμε με αυτό το μάθημα το τι σημαίνει να βλέπεις με το σώμα, με τα μάτια του σώματος. Να νομίζεις και να ταυτίζεσαι μόνο με το σώμα και να βλέπεις γύρω σου σώματα τα οποία είναι κάτι ξεχωριστό από σένα. Πατέρα, η όραση του Χριστού είναι το δώρο σου σε μένα και έχει την δύναμη να μεταφράζει όλα όσα βλέπουν τα μάτια του σώματος σε εικόνες ενός συγχωρεμένου κόσμου. Πόσο δοξασμένος και γεμάτος χάρη είναι αυτός ο κόσμος, όμως πόσα περισσότερα θα αντιληφθώ σε αυτόν από όσα η όραση των ματιών μπορεί να δώσει. Ο κόσμος που έχει συγχωρεθεί σημαίνει ότι ο Υιός σου αναγνωρίζει τον Πατέρα του, αφήνει τα όνειρά του να έρθουν στην αλήθεια και περιμένει με προσδοκία τη μόνη εναπομείνουσα στιγμή του χρόνου που τελειώνει για πάντα, καθώς η ανάμνησή σου επιστρέφει σε Αυτόν. Και τώρα το θέλημά του είναι ένα με το δικό σου. Η λειτουργία του τώρα δεν είναι παρά η δική σου και κάθε σκέψη εκτός από την δική σου έχει φύγει. Πράγματι, η αντίληψη χρησιμοποιεί τα μάτια του σώματος για να μας δείξει αυτό που μας δείχνει. Αλλά είναι η λανθασμένη αντίληψή μας, αυτή με την οποία βλέπουμε όλα τα πράγματα διαχωρισμένα από μας. Πόσο όμορφα θα μας φανούν όλα όσα τώρα βλέπουμε όταν θα μάθουμε να κοιτάμε με τα μάτια του Χριστού και γι' αυτό εξασκούμαστε σε όλα αυτά τα μαθήματα. Και πράγματι μπορούμε να πούμε ότι καταφέραμε ήδη να ξεχωρίζουμε πότε βλέπουμε με εκείνον τον φοβικό νου, με εκείνον που απομονώνεται, αποξενώνεται από κάθε τι, όταν δεν είμαστε στην αγάπη, όταν δεν είναι αυτό η επιλογή μας, τότε ο κόσμος είναι σκοτεινός και το φοβόμαστε και η μέρα και οι στιγμές μας είναι δοσμένες στο τίποτα, στη ματαιότητα. Δεν είμαστε στη χαρά, δεν είμαστε στην έκπληξη, δεν είναι ο νους μας στην ενθύμηση ότι είμαστε όλοι αδέρφια, ότι είμαστε η αγάπη και θέλουμε αυτήν και την βλέπουμε και έξω και ο κόσμος μεταμορφώνεται μέσα από μάτια που βλέπουν με αγάπη. Και ο νους μας μπαίνει στην ησυχία, μπαίνει στην γαλήνη του, στην ειρήνη του νου και στις σκέψεις με τις οποίες σκέφτομαι με Θεό. Η ησυχία, λέει, της σημερινής ημέρας θα ευλογήσει τις καρδιές μας και μέσα από αυτές η ειρήνη θα έρθει σε όλους. Γιατί πραγματικά σε αυτόν τον δρόμο είμαστε όλοι στο ίδιο καράβι. Ο καθένας δείχνει τον δρόμο στον άλλον
δείχνει που χωλαίνει και που σκαλώνει. Αυτό είναι το δώρο που μας δείχνει ο κόσμος αυτός, ο καμβάς που ονομάσαμε κόσμο μας. Ο Χριστός είναι τα μάτια μας σήμερα και μέσω της όρασής Του προσφέρουμε θεραπεία στον κόσμο μέσω αυτού του Ιερού Ιού, τον οποίον ο Θεός δημιούργησε ως ένα μαζί μας. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι βλέπω και ό,τι αισθάνομαι και ό,τι αναγνωρίζω πρέπει να είναι μέσα μου. Αν δεν μ' αρέσει, το παραδίδω για διόρθωση μέσα στο νου μου, το δίνω στον Ιησού, τον δίνω στο Άγιο Πνεύμα, το δίνω πίσω στην αγάπη και ζητώ τη μεταμόρφωσή Του μέσα στο νου μου και μπαίνω στο να ζητώ να μην χρησιμοποιήσω τα μάτια του σώματος σήμερα και να δω με τα μάτια του Ιησού, να δω με τα μάτια του Αγίου Πνεύματος, της αγάπης. Πες το όπως θέλεις. Μπες όμως σε αγάπη, καθώς βλέπεις με αγάπη το κάθε τι. Αισθάνσου πώς είναι να βλέπεις, όντας στην καρδιά, όντας στο εδώ και τώρα. Σε ευχαριστώ για ό,τι κάνεις και σου εύχομαι μια υπέροχη μέρα. Καλή σου μέρα.